Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα PG Νέα επεισόδιο. Έχω διάφορα θέματα να μιλήσω σήμερα και αυτά είναι τα εξής. Πρώτον, νέο παιχνίδι Silent Hill. Δεύτερον, το Naughty Dog απειλεί τους υπαλλήλους του ώστε να κρατήσουν το στόμα τους κλειστό. Τρίτον, η έκδοση του The Last of Us 2 θα καθυστερήσει μέχρι κανείς δεν ξέρει. Τέταρτον, η Bethesda κατά λάθος προσφέρει το Doom Eternal χωρίς DRM. Πέμπτον, η αξιοπερίεργη τιμολόγηση του Yakuza Like a Dragon DLC. Έκτο, το Animal Crossing New Horizons βομβαρδίστηκε με αρνητικές κριτικές. Έβδομο, το CD Projekt Red επιβεβαίωσε την ανάπτυξη νέου παιχνιδιού στον κόσμο του Witcher. Οκτώ, η αποκλειστικότητα του Modern Warfare 2 Remaster. Okay, ας ξεκινήσουμε. Προσοχή, αυτό το βίντεο δεν είναι για παιδιά. Αυτό το κανάλι και όλο το περιεχόμενο δεν είναι για παιδιά. Γεια χαρά ξανά σε όλους. Υπάρχουν πολλά θέματα για να μιλήσω σήμερα και κάποια είναι πιο πικάντικα θα έλεγα από κάποια άλλα. Πρώτα θα παρέχω όλα τα γεγονότα και μετά θα μοιραστώ την προσωπική μου γνώμη. Πρώτο θέμα. Νέο παιχνίδι Silent Hill. Τα γεγονότα. Πολλές πηγές έχουν μοιραστεί πληροφορίες σχετικά με τη δημιουργία δύο νέων Silent Hill παιχνιδιών. Μέχρι τώρα τίποτα δεν έχει επιβεβαιωθεί επίσημα. Η Sony και η Konami προσπαθούν ακόμα να ολοκληρώσουν τη συμφωνία. Το στούντιο Kojima Productions είναι πολύ πιθανό ότι θα αποτελέσει μέρος αυτής της συμφωνίας και ότι θα έχει πλήρη δημιουργική ελευθερία. Ένα πράγμα είναι σίγουρο ότι οι παίκτες θέλουν ένα νέο Silent Hill παιχνίδι, αλλά σύμφωνα με το αντιπρόσωπο δημοσίων σχέσεων από την Konami, οι πρόσφατες φήμες σχετικά με το νέο παιχνίδι Silent Hill είναι ψευδείς. Παρ' όλα αυτά δεν αποκλείουν εντελώς την πιθανότητα για ένα νέο παιχνίδι, όχι όμως με τον τρόπο που φημολογείται. Ποιος από εσάς θα ήθελε ένα νέο Silent Hill παιχνίδι? Δεύτερο θέμα. Το Naughty Dog απειλεί τους υπαλλήλους του ώστε να κρατήσουν το στόμα τους κλειστό. Τα γεγονότα. Το στούντιο ανάπτυξης παιχνιδιών Naughty Dog είναι ένα από τα πιο γνωστά παγκοσμίως, έχοντας παράγει μεγάλες επιτυχίες όπως είναι η σειρά Uncharted και το παιχνίδι The Last of Us. Όμως είναι επίσης γνωστό για τις εξαιρετικά έντονες περιόδους υπερεργασίας που έχουν ως αποτέλεσμα οι εργαζόμενοι να παρετούνται από τις εργασίες τους γιατί άρχισαν να μισούν αυτό που κάποτε αγαπούσαν, οι εργαζόμενοι να χρειάζονται αναρωτικές άδειες προκειμένου να συνέλθουν από τις συνέπειες της υπερεργασίας και μέχρι που εργαζόμενοι κατέληξαν στο νοσοκομείο λόγω υποσυντισμού και εξουθένωσης. Ο Jonathan Cooper είναι ένας animator που μέχρι πρόσφατα εργαζόταν στο Naughty Dog. Έγραψε μερικά μηνύματα στο Twitter, όπου ανέλυε γιατί έφυγε από το στούντιο και γιατί δεν μπορούσε άλλο να εργαστεί εκεί πέρα. Η διοίκηση τον απείλησε ότι δεν θα του έδιναν τον τελευταίο του μισθό εάν δεν υπέγραφε ένα χαρτί, δηλώνοντας πως δεν θα μιλούσε για τις εργασιακές συνθήκες που επικρατούσαν στο στούντιο. Όταν τους εξήγησε ότι αυτό που έκαναν ήταν παράνομο και αν δεν άλλαζαν στάση θα αναγκαζόταν να κινηθεί νομικά, αμέσως του έδωσαν τα χρήματα που του όφιλαν. Παραδέχτηκε ότι ποτέ δεν εργάστηκε περισσότερο από 55 ώρες τη βδομάδα και αυτό δεν είναι κάτι που συνέβαινε πολύ συχνά. Σε αντίθεση όμως, ένας φίλος του και αρκετά άλλα άτομα που εργάστηκαν στο βίντεο παρουσίασης του The Last of Us 2 κατέληξαν στο νοσοκομείο λόγω της τρομερά έντονης υπερεργασίας. Ένας από τους κύριους λόγους που αποφάσισε να φύγει είναι επειδή θέλει να εργάζεται για το στούντιο που θεωρείται το καλύτερο στην αγορά ή τουλάχιστον ένα από τα καλύτερα. Και αυτή τη στιγμή το Naughty Dog δεν συγκαταλέγεται σε αυτά. Το στούντιο έχει τόσο κακή φήμη στο Los Angeles, όπου είναι αδύνατο να προσλάβει έμπειρους και ικανούς animators, οπότε κατέληξαν να προσλάβουν animators από ταινίες. Σε καμία περίπτωση δεν εννοεί ότι δεν ήταν αρκετά καλοί σε αυτό που έκαναν, αλλά τους έλειπε η εμπειρία και η τεχνογνωσία στο να δημιουργήσουν τις απαιτούμενες σκηνές μέσα στο παιχνίδι, εφόσον δεν είχαν ξαναδουλέψει ποτέ πάνω σε παιχνίδια.
Επίσης, η ομάδα σχεδίασης αποτελούνταν κατά την πλειοψηφία από μη έμπειρο προσωπικό, εννοώντας ότι τα πάντα κύλαγαν πάρα πολύ αργά. Οι έμπειροι σχεδιαστές και animators έπρεπε να ξοδέψουν αρκετό χρόνο για να εκπαιδεύσουν και να καθοδηγήσουν τους άπειρους συνεργάτες τους. Όταν το Naughty Dog καταφέρνει να προσλάβει εξωτερικούς συνεργάτες, τους αναγκάζει να εργαστούν ατελείωτες ώρες, δίνοντάς τους την υπόσχεση ότι εάν αποδείξουν πως είναι εργατικοί, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να προσληφθούν μόνιμα. Επίσης, ανέφερε ότι υπάρχουν πολύ χειρότερες ιστορίες από αυτές που μοιράστηκε. Οι παίκτες δεν θα έπρεπε να ανησυχούν σχετικά με την ποιότητα του παιχνιδιού, γιατί πρόκειται να είναι εκπληκτική. Αλλά οποιοδήποτε θέλει να εργαστεί στο Naughty Dog θα έπρεπε να τους αποφύγει σαν να είναι ο διάολος ο ίδιος. Το Naughty Dog αυτή τη στιγμή δεν παράγει εξαιρετικά παιχνίδια γιατί το στούντιο είναι πανδρομένο με εξαιρετικά ικανούς και έμπειρους ανθρώπους, αλλά γιατί η Sony έχει πολύ βαθιές τσέπες και μπορούν να πληρώσουν για τις καθυστερήσεις. Η πραγματικότητα είναι πως το The Last of Us 2 θα μπορούσε να ήταν έτοιμο και να βρισκόταν ήδη στην κυκλοφορία εδώ και ένα χρόνο, εάν το στούντιο ήταν γεμάτο με εμπειρότερους ανθρώπους. Κάποιοι εργαζόμενοι στο Naughty Dog μοιράστηκαν τις σκέψεις τους πάνω σε αυτό το θέμα. Είπαν ότι το παιχνίδι πρόκειται να είναι μια μεγάλη επιτυχία, αλλά αυτή η επιτυχία θα έχει κοστίσει πολύ ακριβά σε όσους εργάστηκαν πάνω στο παιχνίδι. Το στούντιο αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς την ιδέα της υπερεργασίας. Επίσης υπάρχει η ιδέα της τελειομανίας, όμως αυτή εξασκείται σε υπερβολικό μεγάλο βαθμό που έχει ως αποτέλεσμα να κάνει κακό στους εργαζομένους. Οι περισσότεροι από τους υπαλλήλους θεωρούν το Naughty Dog ότι είναι ένα από τα καλύτερα και συγχρόνως ένα από τα χειρότερα στούντιο που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Γιατί από τη μια μεριά μπορεί κάποιος να εργαστεί πάνω σε εξαίσια παιχνίδια, αλλά από την άλλη μεριά υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα η ζωή του να επηρεαστεί αρνητικά σε εξαιρετικά μεγάλο βαθμό, όταν πρέπει να εργαστεί τουλάχιστον 12 ώρες ή και περισσότερο καθημερινά, ακόμη και τα Σαββατοκύριακα, προκειμένου να τηρηθούν οι προθεσμίες. Το στούντιο παρέχει δωρεάν φαγητό σε όλους τους εργαζομένους και τους επιθυμίζει αλλά και παροτρύνει να κάνουν συχνά διαλύματα, αλλά σιωπηλά προωθούν την ιδέα πως όλοι οι εργαζόμενοι πρέπει να κάνουν οτιδήποτε είναι ανθρωπίνως δυνατόν, αλλά και κάτι παραπάνω, προκειμένου να ολοκληρώσουν όλες τους τις εργασίες. Ίσως γι' αυτό το λόγο 16 από τους 20 σχεδιαστές που εργάστηκαν πάνω στο πρώτο The Last of Us παραιτήθηκαν από το στούντιο. Αυτό σημαίνει ότι 80% από τους έμπειρους και ικανούς σχεδιαστές που εργάστηκαν στο πρώτο παιχνίδι έφυγαν από το στούντιο και αντικαταστάθηκαν από άπειρους εργαζομένους. Πολλοί από τους υπαλλήλους ανησυχούν ότι δεν είναι δυνατό να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση γιατί πολύ απλά δεν είναι κάτι βιώσιμο. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι το Naughty Dog ενεργά αναζητά ανθρώπους που είναι πρόθυμοι να εργαστούν μέχρι εξουθένωσης. Από τεχνικής άποψης, το Naughty Dog δεν αναγκάζει τους υπαλλήλους να υπερεργαστούν. Παρόλα αυτά όμως υπονοείται. Όλοι οι υπάλληλοι νιώθουν εξαναγκασμένοι να εργαστούν περισσότερο γιατί πολύ απλά όλοι οι υπόλοιποι το κάνουν. Εάν για παράδειγμα ένας animator φύγει νωρίτερα και τα animations πάνω στα οποία εργαζόταν τα χρειάζεται μία άλλη ομάδα, τώρα αυτή η ομάδα δεν μπορεί να συνεχίσει την εργασία της, οπότε δημιουργούνται καθυστερήσεις επειδή ένα άτομο ήθελε να ξεκουραστεί και να δει την οικογένειά του μετά από εργασία 10 ώρων. Είναι κάτι που όλους τους οδηγεί στην τρέλα γιατί όσο και να εργαστούν ποτέ δεν είναι αρκετό και αναγκάζονται να εργαστούν ακόμη περισσότερο επειδή οι άλλοι το κάνουν. Οι περισσότεροι εργαζόμενοι δεν πρόκειται να εκφράσουν τα παράπονα τους προς τους ανθρώπους που φεύγουν νωρίτερα, αλλά μέσα από τη συμπεριφορά τους δείχνουν πως ενοχλήθηκαν σε μεγάλο βαθμό. Όλα αυτά δημιουργούν τρομερά μεγάλη ψυχολογική πίεση και άγχος μέσα στο εργασιακό περιβάλλον. Ένα άλλο πρόβλημα είναι ότι το Naughty Dog δεν έχει τμήμα παραγωγής, ώστε να υπάρχει μια καλύτερη οργάνωση και ροή εργασίας. Πολλοί εργαζόμενοι κάνουν αλλαγές επειδή πιστεύουν ότι απαιτούνται και όχι όντως επειδή χρειάζονται. Και το γεγονός ότι οι νέοι και άπειροι εργαζόμενοι αναμένεται να έχουν το ίδιο επίπεδο απόδοσης με τους έμπειρους εργαζόμενους, δημιουργεί μεγάλη πτώση στο ηθικό τους. Όταν ανακοινώθηκε αρχικά πως το The Last of Us 2 θα καθυστερήσει 3 μήνες, οι εργαζόμενοι δεν ένιωσαν ανακούφιση,
επειδή θα μπορούσαν να εργαστούν υπό λιγότερη πίεση, αλλά ένιωσαν τρόμο επειδή η περίοδος υπερεργασίας θα εκτινόταν 3 μήνες περισσότερο. Μερικοί εργαζόμενοι έχουν παραδεχθεί δημοσίως ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με τον τρόπο που εργάζονται αυτή τη στιγμή στο στούντιο, γιατί πληρώνονται πάρα πολύ καλά και λαμβάνουν επιπλέον χρήματα όταν το παιχνίδι έχει υψηλές πωλήσεις. Εάν κάποιος θέλει να εργάζεται και να ανήκει σε ένα από τα καλύτερα στούντιο της βιομηχανίας παιχνιδιών, τότε πρέπει να εργαστεί και να προσπαθήσει πολύ περισσότερο από τους υπόλοιπους ανθρώπους και να μην αποτελεί αιτία καθυστέρησης και προβλημάτων. Και αυτοί οι άνθρωποι είναι θερμοί υποστηρικτές της ιδέας γιατί κάτι να βελτιωθεί εάν δεν είναι προβληματικό. Όμως αυτή τη στιγμή το Naughty Dog δεν γνωρίζει πώς να παράγει παιχνίδια με κάποιο άλλο τρόπο. Ο τρόπος που εργάζονται είναι προβληματικός σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και αυτό αποδεικνύεται εφόσον υπάρχουν υπάλληλοι, έστω και αν είναι ένα μικρό μέρος από αυτούς, που εύχονται το The Last of Us 2 να αποτύχει, προκειμένου το Naughty Dog να αναγκαστεί να ξυπνήσει και να αλλάξει τον τρόπο λειτουργίας του. Γιατί εάν συνεχίσει στην πορεία που έχει επιλέξει αυτή τη στιγμή, θα αυτοκαταστραφεί. Προσωπική γνώμη. Κάποτε είδα μια παρουσίαση που έγινε στο Συνέδριο Ανάπτυξης Παιχνιδιών ή αλλιώς GDC, όπου οι συμμετέχοντες ανέλυαν γιατί η υπερεργασία είναι κάτι λάθος, γιατί θα έπρεπε να αποφεύγεται και γιατί είναι τόσο στενά συνδεδεμένη με τη βιομηχανία παιχνιδιών. Για τους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν, λέμε ότι κάποιος υπερεργάζεται όταν εργάζεται 10 με 15 ώρες καθημερινά και κάποιες φορές ακόμα και περισσότερο, για εβδομάδες, μήνες, ακόμη και πάνω από ένα χρόνο. Έχει αποδειχθεί πολλαπλές φορές στο παρελθόν ότι όσες περισσότερες ώρες εργάζεται κάποιος, τόσο λιγότερο αποδοτικός είναι. Ναι, μπορεί να ολοκληρώσει τις εργασίες του νωρίτερα, αλλά το ηθικό του θα πέσει κατακόρυφα, η υγεία του θα δεχθεί ένα μεγάλο πλήγμα, οι προσωπικές του σχέσεις μπορεί ακόμα και να καταστραφούν και στο τέλος θα μισήσει την εργασία που κάποτε αγαπούσε. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι όσες περισσότερες ώρες οι άνθρωποι εργάζονται, τόσο περισσότερο η παραγωγικότητά τους μειώνεται. Και ναι, το είπα 2 φορές. Αυτό γιατί λόγω της κούρασης δεν μπορούν πλέον να συγκεντρωθούν σε αυτό που κάνουν και είναι πολύ ευκολότερο η προσοχή τους να στραφεί αλλού. Δεν μπορούν να σκεφτούν γρήγορα, ενοχλούνται και εκνευρίζονται πάρα πολύ εύκολα και καταλήγουν να παίρνουν λανθασμένες αποφάσεις. Έχει αποδειχθεί ξανά και ξανά ότι η υπερεργασία είναι αποτέλεσμα της κακής οργάνωσης και διαχείρισης. Γιατί οι άνθρωποι που είναι υπεύθυνοι είναι ανίκανοι. Δεν γνωρίζουν πώς να κάνουν την ίδια εργασία διαφορετικά, πιο αποτελεσματικά και το χειρότερο απ' όλα δεν είναι πρόθυμοι να κάνουν μερικές αλλαγές και δεν είναι πρόθυμοι να βελτιωθούν. Βλέπετε τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στο Naughty Dog. Διαλύεται εκ των έσω. Ολόκληρο το στούντιο καταστρέφεται αυτή τη στιγμή. Υπάρχει μία ημερομηνία λήξης η οποία θα είναι πολύ σύντομη εάν συνεχίσουν στην ίδια πορεία, εάν δεν κάνουν κάποιες αλλαγές. Οι έμπειροι και πολύ ικανοί εργαζόμενοι παρετούνται από το στούντιο και έχει τόσο άσχημη φήμη όπου κανένας δεν θέλει να εργαστεί εκεί μόνιμα. Και αυτοί που θα το τολμήσουν αργά ή γρήγορα θα το μετανιώσουν. Σε καμία περίπτωση δεν λέω ότι είναι απαράδεκτο κάποιος να εργαστεί λίγο περισσότερο όταν πλησιάζει μία προθεσμία. Αυτό συμβαίνει σε κάθε επάγγελμα για διάφορους λόγους. Όμως δεν θα έπρεπε να γίνεται με τέτοιο τρόπο όπου οι εργαζόμενοι να καταλήγουν στο νοσοκομείο. Εσείς ως παίκτες νιώθετε κάποια ενοχή τώρα που γνωρίζετε πώς δημιουργούνται τα αγαπημένα σας παιχνίδια? Ή μήπως το κάθε στούντιο θα έπρεπε να είναι ικανό να κάνει καλύτερη διαχείριση? Τρίτο θέμα. Η έκδοση του The Last of Us 2 θα καθυστερήσει μέχρι κανένας δεν ξέρει. Τα γεγονότα. Στις 3 Απριλίου το PlayStation, η Sony και το Naughty Dog ανακοίνωσαν τα παρακάτω. Η κυκλοφορία του The Last of Us 2 θα καθυστερήσει. Είμαστε σίγουροι πως αυτά τα νέα είναι τόσο απογοητευτικά για εσάς όσο είναι και για μας. Γι' αυτό και θα θέλαμε να σας δώσουμε περισσότερες πληροφορίες. Τα καλά νέα είναι πως έχουμε σχεδόν ολοκληρώσει την ανάπτυξη του The Last of Us 2. Βρισκόμαστε στο σημείο όπου διορθώνουμε τα τελευταία προβλήματα. Όμως, ακόμα και αν το παιχνίδι ολοκληρωθεί, πρέπει να αντιμετωπίσουμε την πραγματικότητα όπου δεν θα μπορούσαμε να διανέμουμε το παιχνίδι παγκοσμίως λόγω της πανδημίας.
θα θέλαμε όλοι οι παίκτες να παίξουν το The Last of Us 2 χωρίς μεγάλες καθυστερήσεις και θα θέλαμε να σας διαβεβαιώσουμε ότι κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν ώστε όλοι οι παίκτες να έχουν την καλύτερη δυνατή εμπειρία. Για να γίνει όμως κάτι τέτοιο, έπρεπε η κυκλοφορία του παιχνιδιού να καθυστερήσει μέχρι ότου λυθούν τα προβλήματα διανομής. Αυτή η απόφαση δεν ήταν εύκολη, αλλά καταλήξαμε πως είναι η καλύτερη και η πιο δίκαιη για όλους τους παίκτες μας. Ελπίζουμε αυτή η καθυστέρηση να μην είναι μεγάλη και θα σας ενημερώσουμε ξανά όταν έχουμε να μοιραστούμε νέες πληροφορίες. Ευχόμαστε σε όλους σας, τις οικογένειές σας και τους φίλους σας τα καλύτερα. Σας ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. Να είστε όλοι ασφαλείς, Naughty Dog. Μήπως ανησυχείτε για το ποια θα είναι η κατάληξη του παιχνιδιού? Τέταρτο θέμα. Η Bethesda κατά λάθος προσφέρει το Doom Eternal χωρίς DRM. Τα γεγονότα. Η Bethesda συμπεριέλαβε αρχεία του παιχνιδιού χωρίς DRM μέσα στους φακέλους του παιχνιδιού. Το Doom Eternal κυκλοφόρησε στο Steam αλλά και στο ιδιόκτητο πρόγραμμα της Bethesda μαζί με το διαβόητο Denuvo, το οποίο βοηθά στην προσωρινή μείωση της πειρατείας. Δυστυχώς για την Bethesda, το Doom Eternal είχε εκτελέσιμα αρχεία χωρίς DRM, τα οποία βρίσκονταν μέσα σε ένα φάκελο μαζί με τα υπόλοιπα αρχεία του παιχνιδιού. Ένας παίκτης το ανακάλυψε και αμέσως ενημέρωσε τους πάντες στο Reddit. Η Bethesda ανανέωσε τα αρχεία του παιχνιδιού αφαιρώντας το εκτελέσιμο αρχείο που δεν περιείχε DRM, αλλά μέχρι να γίνει κάτι τέτοιο, πάνω από 650.000 πειρατικά αντίτυπα είχαν ήδη εγγραφεί στους σερβερ του Denuvo. Προσωπική γνώμη. Και πάλι πάμε από την αρχή. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που κάτι τέτοιο συμβαίνει. Το Rage 2 επίσης κυκλοφόρησε χωρίς DRM. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω. Κανένας δεν λέει τα αρχεία πριν να είναι διαθέσιμα για κατέβασμα. Το Denuvo είναι μια λύση διαχείρισης ψηφιακών δικαιωμάτων, η οποία χρησιμοποιείται από τις εταιρείες για να προστατευτούν τα παιχνίδια απέναντι στην πειρατεία. Και μέχρι τώρα έχει αποδειχθεί ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο το σπάσιμο του κώδικα. Ο λόγος που το Denuvo λειτουργεί τόσο καλά είναι γιατί χρησιμοποιεί αντιπαρεμβατική τεχνολογία που κρυπτογραφεί το πρόγραμμα που προστατεύει. Δεν είναι αδύνατον το σπάσιμο του κώδικα, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Ο τελικός σκοπός είναι να αποφευθεί το σπάσιμο του προγράμματος, τουλάχιστον για τους πρώτους 3 μήνες από την κυκλοφορία του παιχνιδιού, ώστε να αυξηθούν οι πωλήσεις όσο το δυνατόν περισσότερο. Και δεν είναι μία πάρα πολύ φθηνή λύση, αλλά πάλι αυτό εξαρτάται από το πώς το βλέπει κανείς κάτι τέτοιο. Για ένα παιχνίδι 3α, όπου αναμένεται να πωλήσει πάνω από 500.000 αντίτυπα, το κόστος ανέρχεται στα 100.000 ευρώ. Για ένα παιχνίδι 2α, που αναμένεται να πωλήσει λιγότερο από 500.000 αντίτυπα, το κόστος ανέρχεται στα 50.000 ευρώ. Και για ένα ανεξάρτητο παιχνίδι που αναμένεται να πωλήσει λιγότερο από 100.000 αντίτυπα, το κόστος ανέρχεται στα 10.000 ευρώ. Οπότε μετά από όλα αυτά τα έξοδα που έκανε η Bethesda και όλο τον κόπο προστασίας του παιχνιδιού, δεν πίστευαν πως θα ήταν σοφό να ελέγξουν τα αρχεία που θα ανέβαζαν στο διαδίκτυο? Πραγματικά απορώ όταν υποτιθέμενοι επαγγελματίες φέρονται ως ερασιτέχνες. Πέμπτο θέμα. Η αξιοπερίεργη τιμολόγηση του The Yakuza Like a Dragon DLC. Τα γεγονότα. Το Yakuza Like a Dragon DLC, το οποίο περιέχει επιλογές για παίξιμο του παιχνιδιού σε μεγαλύτερη δυσκολία, καθώς και διάφορα αντικείμενα και ρούχα για τους χαρακτήρες, κυκλοφόρησε μέσω του καταστήματος του PlayStation στην Ιαπωνία στις 9 Απριλίου. Το κόστος του είναι 7 γεν από την ημέρα της κυκλοφορίας μέχρι τις 6 Μαΐου. Μετά τις 6 Μαΐου το κόστος του θα ανέβει στα 980 γεν. Εκτός από ότι η Sega αφαίρεσε περιεχόμενο από το παιχνίδι ώστε να το πουλήσει πίσω στους παίκτες μετά την κυκλοφορία του παιχνιδιού, τώρα το προσφέρει ως DLC, κάτι που δεν ίσχυε στις προηγούμενες εκδόσεις του παιχνιδιού. Σαν κάτι τέτοιο να μην ήταν αρκετά εξοργιστικό από μόνο του, γίνεται ακόμα χειρότερο με την ανακοίνωση της τιμολόγησης αυτού του DLC. Εάν κάποιος αγοράσει το DLC μέχρι τις 6 Μαΐου θα πληρώσει 7 γεν, δηλαδή περίπου 6 λεπτά. Αλλά εάν το αγοράσει μετά τις 6 Μαΐου θα πληρώσει 980 γεν, δηλαδή περίπου 9 ευρώ.
Προσωπική γνώμη. Δεν θα αρχίσω το παραλήρημα σχετικά με την αφαίρεση του περιεχομένου μέσα από το παιχνίδι, όπου αργότερα πωλείται πίσω στους παίκτες. Απλώς δεν έχω την ενέργεια για κάτι τέτοιο. Όμως αυτό το μοντέλο τιμολόγησης είναι πραγματικά τρελό. Δεν θυμάμαι κάποια άλλη περίπτωση όπου κάτι τέτοιο συνέβη ξανά και δεν καταλαβαίνω τη λογική πίσω από αυτή την αυθαίρετη αύξηση της τιμής. Πώς κάποιος πηγαίνει από τα 7 γεν στα 980. Η διαφορά είναι εξαιρετικά μεγάλη. Τι προσπαθούν να κάνουν, να αρμέξουν τους παίκτες αλλά όχι σε υπερβολικό βαθμό. Το κέρδος είναι πραγματικά ασήμαντο. Μήπως προσπαθούν να μην εξοργήσουν τους πελάτες τους. Πραγματικά δεν ξέρω τι να σκεφτώ. Μήπως θα μπορούσε κάποιος από εσάς να μας βοηθήσει να καταλάβουμε αυτό το αξιοπερίεργο μοντέλο τιμολόγησης. Έκτο θέμα. Το Animal Crossing New Horizons βομβαρδίστηκε με αρνητικές κριτικές. Τα γεγονότα. Το Animal Crossing New Horizons κυκλοφόρησε και ήταν αδύνατον να μην δημιουργήσει κάποιο δράμα. Ας εξετάσουμε τι συνέβη. Οι παίκτες μπορούν να δημιουργήσουν μόνο ένα νησί σε κάθε συσκευή, ακόμα και αν δημιουργήσουν περισσότερους λογαριασμούς ή αγοράσουν περισσότερα αντίτυπα του παιχνιδιού. Τα σωσμένα αρχεία θα είναι επίσης κλειδωμένα στη συσκευή που για πρώτη φορά έπαιξε το παιχνίδι, χωρίς να επιτρέπονται μεταφορές των αρχείων μεταξύ των συσκευών. Το New Horizons δεν επιτρέπει σώσιμο των αρχείων του παιχνιδιού στο σύννεφο, όμως η Nintendo εργάζεται να βρει κάποια λύση και η οποία θα παρουσιαστεί κάποια στιγμή στο μέλλον, εφόσον αυτή τη στιγμή οι παίκτες δεν μπορούν καν να μεταφέρουν τα δεδομένα τους από τη μία συσκευή στην άλλη, εάν αποφασίσουν να αγοράσουν νέα συσκευή ή η συσκευή που ήδη έχουν σπάσει ή κλαπεί. Οι παίκτες εξέφρασαν την απογοήτευση και την αγανάκτησή τους στο subreddit του Nintendo, αλλά και πάλι αυτές οι λέξεις δεν είναι αρκετές για να αποδώσουν την πραγματικότητα. Η Nintendo δεν προσπάθησε καν να ηρεμήσει τους πελάτες της, όμως ανανέωσαν την ιαπωνική σελίδα του παιχνιδιού επιβεβαιώνοντας όλα τα παραπάνω. Όμως κάτι τέτοιο δεν συνέβη στο Animal Crossing New Leaf, το προηγούμενο παιχνίδι της σειράς. Αυτοί οι περιορισμοί δεν υπήρχαν. Κάθε νησί στο New Horizons μπορεί μόνο να φιλοξενήσει 8 εγγεγραμμένους χρήστες. Για να προσθεθούν περισσότεροι ή αν θέλουν να έχουν περισσότερα νησιά, όχι μόνο πρέπει να αγοράσουν νέο αντίτυπο του παιχνιδιού, αλλά επίσης και μία νέα συσκευή. Ο παραγωγός του παιχνιδιού επιβεβαίωσε ότι το New Horizons δεν υποστηρίζει το σώσιμο των δεδομένων του παιχνιδιού στο σύννεφο, γιατί κάτι τέτοιο θα επέτρεπε στους παίκτες να χειραγωγήσουν το ημερολόγιο του παιχνιδιού, ώστε κάποιες εργασίες να τέλειωναν νωρίτερα. Ίσως η μεγαλύτερη απογοήτευση για τους περισσότερους παίκτες είναι ότι το Animal Crossing New Horizons τιμωρεί τους παίκτες εάν θέλουν να μοιραστούν το νησί τους με κάποιον άλλον στην ίδια συσκευή. Στα προηγούμενα παιχνίδια Animal Crossing, ο διαμοιρασμός του νησιού με κάποιον άλλον σήμαινε ότι μπορούσαν να εργαστούν μαζί για να δημιουργήσουν μια καλύτερη εμπειρία μέσα από μια μικρή κοινότητα και ίσως να δημιουργήσουν δυνατότερους δεσμούς. Στο New Horizons, ο δεύτερος παίκτης τώρα δεν είναι τίποτα παραπάνω από έναν επισκέπτη ή ακόμα χειρότερα έναν εργάτη. Ο δεύτερος παίκτης δεν λαμβάνει νέες συνταγές για να κατασκευάσει εργαλεία, δεν μπορεί να συμμετέχει στην αναβάθμιση του νησιού, δεν μπορεί να βοηθήσει τον πρώτο παίκτη με τις εργασίες του και δεν μπορεί καν να ελέγξει την πρόοδο των εργασιών ώστε να δει ποιες πρώτες ύλες απαιτούνται. Χρειάζεται ο δεύτερος παίκτης να ρωτήσει τον πρώτο παίκτη προκειμένου να μάθει. Η όλη κατάσταση θλίβει τρομερά τους παίκτες και τους κάνει να χάσουν το ενδιαφέρον τους, γιατί δυστυχώς δεν υπάρχει κάποιος τρόπος εκτός από το να αγοράσουν δεύτερη συσκευή και αντίτυπο του παιχνιδιού. Ο δεύτερος παίκτης δεν μπορεί πραγματικά να κάνει τίποτα περισσότερο εκτός από το να συλλέξει πρώτες ύλες. Απλώς συμμετέχουν ως εργάτες για το δεύτερο παίκτη. Ο πρώτος παίκτης είναι ο μόνος που μπορεί να συνεχίσει την ιστορία του παιχνιδιού, να επιλέξει πού θα μείνουν οι υπόλοιποι κάτοικοι και να επιλέξει ποιες αναβαθμίσεις θα γίνουν για τα κτίρια και όλο το νησί. Δηλαδή, οτιδήποτε έχει κάποιο ενδιαφέρον. Παρότι οι άλλοι παίκτες μπορούν να δημιουργήσουν τους δικούς τους χαρακτήρες και να έχουν το δικό τους σπίτι να μείνουν, δεν μπορούν να πάρουν σημαντικές αποφάσεις και απλώς περιμένουν τον πρώτο παίκτη να δημιουργήσει περιεχόμενο για αυτούς. Στην αρχή, οι παίκτες δεν μπορούσαν να κατανοήσουν πόσο πολύ αυτοί οι περιορισμοί θα τους επηρέαζαν. Όμως όλο και περισσότεροι παίκτες κατανοούν πόσο δύσκολο είναι να παίξουν μαζί με τους αγαπημένους τους ανθρώπους και φίλους
και αυτό πραγματικά τους εξοργίζει. Όχι μόνο αυτό, αλλά εκδηλώνουν την αγανάκτηση και εκνευρισμό τους οπουδήποτε μπορούν να το κάνουν. Δηλαδή στο subreddit του παιχνιδιού, στην ιστοσελίδα υποστήριξης της Nintendo, ακόμη γράφουν αρνητικές κριτικές στη σελίδα του παιχνιδιού στο Metacritic. Όμως για όλες αυτές τις αρνητικές κριτικές υπάρχουν άλλες τόσες που είναι θετικές. Προσωπική γνώμη. Πραγματικά δεν περίμενα από την Nintendo να δείξει λιγότερη απληστία ή να μην τα σκατώσει με κάποιο τρόπο. Είναι πραγματικά για αυτούς αδύνατον να μην δημιουργήσουν αρκετό δράμα, αγανάκτηση, εκνευρισμό και προβλήματα γύρω από οτιδήποτε παράγουν. Ή μήπως τα κάνουν όλα αυτά επειδή φοβούνται. Βλέπετε από τη μεριά της Nintendo το Animal Crossing έχει το λιγότερο κέρδος σε σχέση με τα υπόλοιπα παιχνίδια τους. Οπότε από τη δική τους πάντα τη μεριά είναι εντελώς φυσιολογικό να προσπαθήσουν οτιδήποτε είναι δυνατόν προκειμένου να αυξήσουν αυτό το λιγοστό κέρδος. Όμως επέλεξαν το χειρότερο τρόπο, εξοργίζοντας τους πιστούς πελάτες και υποστηρικτές τους και αναγκάζοντάς τους να αγοράσουν περισσότερες συσκευές και αντίτυπα του παιχνιδιού. Και οι συσκευές δεν είναι φθηνές όταν κοστίζουν περίπου 300 ευρώ. Όμως όταν κάποια εταιρεία μεταχειρίζεται τους πελάτες της ως πορτοφόλια, ποτέ δεν βγαίνει κάτι θετικό. Το Animal Crossing New Horizons υποτίθεται ότι θα έφερνε κοντά τους παίκτες οι οποίοι θα δημιουργούσαν μια κοινότητα μέσα στο παιχνίδι. Όμως, εάν κάποιος δεν είναι ο αρχικός παίκτης του παιχνιδιού, κάτι τέτοιο δεν μπορεί να γίνει πραγματικότητα, γιατί η ύπαρξη όλων των υπόλοιπων παικτών είναι απλώς παθητική και διακοσμητική. Έπαιξε κάποιος από εσάς το νέο παιχνίδι? Πώς σας φάνηκε? 7ο θέμα. Το CD Projekt Red επιβεβαίωσε την ανάπτυξη νέου παιχνιδιού στον κόσμο του Witcher. Τα γεγονότα. Ο πρόεδρος του CD Projekt Red, Adam Kaczynski, ελπίζω να το λέω σωστά, είπε πως το επόμενο παιχνίδι από το στούντιο θα πάρει μέρος στον κόσμο του Witcher, όμως δεν πρόκειται να δημιουργήσουν το Witcher 4 όπως περιμένουν οι υποστηρικτές τους και οι παίκτες. Συγκεκριμένα δήλωσε: ήδη εργαζόμαστε πάνω στο επόμενο παιχνίδι δημιουργώντας ξεκάθαρες ιδέες που αναμένουν παρετέρω ανάπτυξη και όπως έχω ήδη πει δεν πρόκειται να υπάρξει Witcher 4. Έχουμε ήδη ξεκαθαρίσει στο παρελθόν ότι το Witcher ήταν μια τριλογία. Παρόλα αυτά θέλουμε να δημιουργήσουμε περισσότερα παιχνίδια στον κόσμο του Witcher και αυτό επιβεβαιώνεται από τη συμφωνία μας μαζί με τον κύριο Sapkowski. Το CDPR σχεδιάζει να ξεκινήσει την ανάπτυξη του παιχνιδιού αμέσως μετά την κυκλοφορία του Cyberpunk 2077, το Σεπτέμβρη. Όμως ακόμα και τότε θα απασχολήσει μια μικρή ομάδα από το στούντιο, καθώς τα υπόλοιπα άτομα θα ασχοληθούν με την ανανέωση του Cyberpunk και την ανάπτυξη του διαδικτυακού κομματιού του παιχνιδιού. Ήταν εντελώς ξεκάθαρο πως το νέο παιχνίδι βρίσκεται αρκετά χρόνια μακριά από την ολοκλήρωσή του, όμως επιβεβαίωσε ότι υπάρχει μια ξεκάθαρη ανάπτυξη των ιδεών για το παιχνίδι, γι' αυτό και δεν πρόκειται να είναι το Witcher 4. Είναι πολύ πιθανό η ιστορία να εξελιχθεί μετά τα γεγονότα της τριλογίας και μπορεί να περιέχονται χαρακτήρες από την τριλογία, όμως το σίγουρο πράγμα είναι πως η τριλογία Witcher ήταν η ιστορία του Geralt, οπότε μην περιμένετε να τον δείτε σε πρωταγωνιστικό ρόλο. Προσωπική γνώμη. Οπότε, εάν δεν είναι ο Γκέραλτ, τότε ίσως είναι η Σίρι. Να σας πω την αλήθεια, δεν θα ήθελα ο Γκέραλτ να αφήσει την ειρηνική ζωή την οποία ξεκίνησε. Δεν έπαιξα το Witcher 1 και 2, όμως είδα αρκετά βίντεο σχετικά με την ιστορία τους και αμέσως έγινε απολύτως ξεκάθαρο ότι ο Γκέραλτ είχε μια πολύ σκληρή ζωή γεμάτη με πόνο, αίμα και βία. Του αξίζει να ζήσει μια ειρηνική ζωή. Πραγματικά το έχει κερδίσει. Τώρα, οτιδήποτε άλλο και αν πω δεν θα είναι τίποτα παραπάνω εκτός από υποθέσεις και αβάσιμες θεωρίες. Άρα το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να περιμένουμε για περισσότερες πληροφορίες. Οκ, ώρα για υποθέσεις. Αφήστε τον εαυτό σας ελεύθερο. 8ο θέμα. Η αποκλειστικότητα του Modern Warfare 2 Remaster. Τα γεγονότα. Ένα αγαπημένο παιχνίδι ανακατασκευάστηκε και είναι διαθέσιμο στους παίκτες για μια αρκετά δίκαιη τιμή. Μέχρι στιγμής τίποτα δεν ακούγεται ως αρνητικό, ή μήπως όχι.
Σίγουρα όχι για τους παίκτες λόγω της αποκλειστικότητας. Το Modern Warfare 2 Remaster είναι μια ανακατασκευή του αρχικού παιχνιδιού. Το παιχνίδι είναι διαθέσιμο σε όλους τους ιδιοκτήτες του PlayStation 4, όμως για τους ιδιοκτήτες του Xbox και των παικτών που χρησιμοποιούν υπολογιστή θα πρέπει να περιμένουν 30 μέρες. Και για να είμαστε δίκαιοι με την Activision, δεν είχαν διαφορετική επιλογή μετά τη συμφωνία που έκαναν με τη Sony, η οποία πλήρωσε για την αποκλειστικότητα. Θα μπορούσε όμως να αποφευχθεί. Θα μπορούσε η Activision να διαπραγματευτεί μια καλύτερη συμφωνία ή απλώς ενέδωσαν σε οτιδήποτε ζήτησε η Sony προκειμένου να πάρουν τα χρήματα. Δεν χρειάζεται καν να το πω ότι αυτή η αποκλειστικότητα εξόργησε απίστευτα τους παίκτες. Και ένας από τους λόγους εκτός από την αποκλειστικότητα είναι ότι το ανακατασκευασμένο παιχνίδι δεν περιείχε multiplayer. Κάτι που οι παίκτες το ζητάνε εδώ και πολλά χρόνια. Τώρα, τι άλλο είναι στραβό με αυτό το παιχνίδι? Το παράρτημα της Sony στη Ρωσία αρνήθηκε να πουλήσει το παιχνίδι στη Ρωσία. Γιατί όμως? Στο Call of Duty 2019, οι Ρώσοι για άλλη μια φορά ήταν οι κακοί της ιστορίας, παρόλο που υπήρχε τρόπος να παιχτεί το παιχνίδι χωρίς να περιληφθούν οι Ρώσοι. Η εξτρατεία του παιχνιδιού έχει να κάνει με την καταπολέμηση ενός Ρώσου στρατηγού, που περισσότερο μοιάζει με τον γελίο κακό από κινούμενα σχέδια, παρά με χαρακτήρα από την πραγματική ζωή. Και όχι, αυτό δεν είναι το άσχημο κομμάτι του παιχνιδιού. Η εκστρατεία λαμβάνει μέρος σε μια φανταστική χώρα της Μέσης Ανατολής και σε αυτή τη χώρα υπάρχει ο αυτοκινητόδρομος του θανάτου. Στην πραγματική ζωή ο αυτοκινητόδρομος του θανάτου είναι ένα μεγάλο κομμάτι γης στο Ιράκ, όπου κατά τη διάρκεια του πολέμου του κόλπου οι στρατιωτικές δυνάμεις των Ηνωμένων Πολιτειών κατασφάγιασαν τις Ιρακινές δυνάμεις κατά τη διάρκεια της υποχώρησής τους. Και είναι πραγματικά αμφιλεγόμενο εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες διέπραξαν έγκλημα πολέμου. Τώρα, στο παιχνίδι η σφαγή των εχθρικών δυνάμεων κατά τη διάρκεια της υποχώρησής τους έγινε από τους Ρώσους. Πραγματικά δεν χρειάζεται να πω ότι στη Ρωσία δεν ήταν και πολύ θετικές οι αντιδράσεις. Ήταν πραγματικά έξαλλοι. Η ρωσική κυβέρνηση προσπάθησαν να απαγορεύσουν την κυκλοφορία του παιχνιδιού στη χώρα. Όσο αφορά το Modern Warfare 2 Remaster, δεν ξέρουμε εάν η Sony αναγκάστηκε από την κυβέρνηση να μην πουλήσει το παιχνίδι ή το αποφάσισαν από μόνοι τους. Προσωπική γνώμη. Για μια ακόμα φορά γίνονται διακρίσεις μεταξύ των πλατφορμών. Οι παίκτες πληρώνουν τα ίδια χρήματα, όμως ένα μικρό μέρος από αυτούς έχει το πλεονέκτημα. Και το χειρότερο απ' όλα συνέβη κατά τη διάρκεια της παγκόσμιας πανδημίας. Τη στιγμή που οι περισσότεροι από εμάς είμαστε εγκλωβισμένοι μέσα στα σπίτια μας. Τη στιγμή που χρειαζόμαστε κάτι για να περάσουμε την ώρα μας. Η αποκλειστικότητα περιορίζει τις επιλογές των παικτών, εκτός κι αν πληρώνει για τη δημιουργία ενός παιχνιδιού. Και κάτι άλλο. Έχει έρθει η ώρα οι δημιουργοί παιχνιδιών από τις ΗΠΑ να σταματήσουν να δαιμονοποιούν τη Ρωσία. Μου φαίνεται ότι υπάρχει ενότητα και συνοχή στις ΗΠΑ μόνο εάν υπάρχει ένας νέος εχθρός, ώστε όλοι οι πολίτες να συσπηρωθούν εναντίον του για να ξεχάσουν τη σαπίλα της χώρας στην οποία ζούνε. Η χρησιμοποίηση των Ρώσων σαν τον κακό της ιστορίας έχει γίνει βαρετή, υπερχρησιμοποιημένη. Και το λέω κάτι τέτοιο ως παρατηρητής. Φανταστείτε πόσο ενοχλητικό θα ήταν να ήμασταν οι μόνιμοι κακοί στα παιχνίδια. Δείχνει ότι οι εταιρείες των παιχνιδιών δεν έχουν δημιουργικότητα. Κάθε φορά που βλέπω κάτι τέτοιο να επαναλαμβάνεται μέσα σε ένα παιχνίδι, μου γυρίζουν τα μάτια τόσο πολύ που πραγματικά θέλω να το παρατήσω. Έχει καταντήσει γελίο. Αρκετά. Βρείτε επιτέλους κάποιο νέο κακό. Υπάρχει πληθώρα από αντιπάθειες προς το πρόσωπό σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επίσκεψη. Θα ανεβάσω περισσότερα επεισόδια τις επόμενες ημέρες. Εάν μείνατε ευχαριστημένοι με το περιεχόμενο, σας παρακαλώ μοιραστείτε το με τους φίλους σας, αφήστε ένα like και κάντε εγγραφή. Μοιραστείτε τις σκέψεις σας πάνω στα θέματα για τα οποία μίλησα, αφήνοντας ένα σχόλιο και μην ξεχνάτε ότι η γνώμη σας μετράει. Η υποστήριξή σας είναι πραγματικά ανεκτήμητη. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι υγιείς και παίξτε μερικά παιχνίδια.